Ιερό Μητροπολιτικό Παρεκκλήσιο Ζωοδόχου Πηγής Αμαρουσίου της Ιεράς Μητροπόλεως Κηφισίας, Αμαρουσίου, Οροπού και Μαραθώνος παρουσιάζει η Διακονία της Πνευματικής Άλπιγγος εκάστου μηνός υπό την πνευματικήν καθοδήγηση του Πανοσιολογιωτάτου Αρχιμανδρίτου Ευγενίου Αράνκη, με αριθμό εκπομπής 1 του 2026, την Κυριακή 12 Απριλίου 2026, με φωνή του αδελφού Βασιλείου Βουρτζούνη, με θέμα «Κατά μεθιόντων και εις την Ανάσταση» του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου από τα άπαντα των Αγίων Πατέρων, έκδοση Βιβλιοθήκη των Ελλήνων, τόμος 22, σελίδες 52 έως 55. Η σημερινή εορτή της Αναστάσεως δεν εορτάζεται μόνο στη γη, αλλά και στον ουρανό. Σήμερα χαίρονται τα επίγεια, χαίρονται και τα επουράνια, διότι αν γίνεται χαρά μεγάλη στη γη και στον ουρανό για τη σωτηρία ενός αμαρτωλού, πολύ μεγαλύτερη χαρά γίνεται στον ουρανό για ολόκληρη την οικουμένη που αρπάχτηκε από τα χέρια του διαβόλου. Σήμερα οι άγγελοι σκυρτούν από αγαλίαση και οι αρχάγγελοι χαίρουν. Σήμερα τα Χερουβίμ και τα Σεραφείμ συνεορτάζουν μαζί μας τη σημερινή εορτή. Δεν ντρέπονται για μας που γινόμαστε σύνδουλοι στον ίδιο Κύριο, αλλά χαίρονται μαζί μας για τη δική μας σωτηρία. Διότι αν και είναι δική μας η ευεργεσία από το Δεσπότη Κύριο, όμως είναι κοινή η χαρά και εκείνον. Αλλά και ο ίδιος ο κοινός Δεσπότης εκείνον και ημών δεν ντρέπεται να εορτάζει μαζί μας. Επιθυμία λέγει, επεθύμησα το Πάσχα τούτο με θυμών φαγήν. Αν λοιπόν επεθύμησε να συνεορτάσει μαζί μας το Πάσχα, είναι φανερό ότι το ίδιο ισχύει και για την Ανάσταση. Όταν λοιπόν χαίρονται οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι και συνεορτάζει μαζί μας ο Κύριος, ποιος λόγος υπάρχει εμείς να στεναχωρούμεθα? Κανένας πτωχός δεν πρέπει να λυπάται για τη φτώχεια του, γιατί αυτή η εορτή είναι πνευματική, και κανένας πλούσιος δεν πρέπει να καυχέται για τον πλούτο του, γιατί τα χρήματα δεν μπορούν να προσθέσουν τίποτα στη χαρά της εορτής αυτής. Η αναστάσιμη τράπεζα είναι μία και για τον πλούσιο και για τον φτωχό. Και αν είναι κάποιος πλούσιος, τίποτα δεν μπορεί να προσθέσει στην τράπεζα αυτή. Και αν είναι φτωχός, η φτώχεια του δεν θα του στερήσει τίποτα από την Θεία Κοινωνία, γιατί είναι θεία η χάρις που προσφέρεται. Αυτή η εορτή και η πανήγυρις της Αναστάσεως δεν έχει ανάγκη ούτε από χρήματα ούτε από άλλη δαπάνη, αλλά από αγαθή προαίρεση και ενάρετη διάνοια. Τίποτα υλικό δεν πωλείται εδώ, αλλά προσφέρονται ως πνευματικά δώρα και αμοιβή ο Θείος Λόγος, οι ευχές των Αγίων Πατέρων, οι ευλογίες των ιερέων, η ομόνοια, η ειρήνη, η ομοφωνία. Ας εορτάσουμε λοιπόν τη μέγιστη και λαμπρή αυτή εορτή, κατά την οποία εορτάζεται η Ανάσταση του Κυρίου μας. Ας την εορτάσουμε με χαρά και θεοσέβεια, γιατί ο Κύριος μας αναστήθηκε και μαζί με τον εαυτό του συνανέστησε όλη την οικουμένη. Αυτός ο ίδιος αναστήθηκε και συνέτριψε τα δεσμά του θανάτου. Ο Αδάμ αμάρτησε και ένεκα της αμαρτίας του απέθανε, αλλά ο Χριστός δεν απέθανε επειδή αμάρτησε. Απέθανε για να λυθεί από τα δεσμά του θανάτου εκείνος που αμάρτησε. Ήλθε και πλήρωσε με το θάνατό του
για χάρη εκείνου που τον είχε δέσμει ο διάβολος για να τον ελευθερώσει. Αυτά είναι της Αναστάσεως τα κατορθώματα. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμαση ζωήν χαρισάμενος. Χορευένην και αγάλουσιον σίδε αγνήτερ που Θεοτόκε εν τη εγέρση του